ακόμα καρμπιλατέρα σου έχω κόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κότρα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δίχως τα φώτα. Μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλιώνας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω σιγνάλ το να βρει παλιό. Να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα. Για να πάρουν ένα για μάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου πάρε σε πελαστρός. Το πανέσαι να αποπέδε και στη θάλασσα στο τόστρα. Κοντανίες σαν 500. Θέλω μοντέλ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Τόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή γλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη. Και το τσακάλι στο γκαράζ δεν περιμένει. Είναι Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκου στο τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν παθηνάρει. Αν έχει πρώτη δευτέρα δεν τα πουλεί. Κάνε συνάγρι μωρή. Κάνε συνάγρι μωρή. Χθες το βράδυ μαζευτήκανε τα μπούκι για να δούνε μια GSX αρχιλιάρα Σουζούκι που βγάζει σκόνη. Το πουλήσει το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της νυχτώνει. Στην κοντά δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι. Εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι και πάλι. Αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι. Πάντα στα χέρια σου το κόκκινο βανάρι. Με φουλ, σιγάφτα, πάντα για μάχα. Κολοπειραγμένα ζευγάκια παλιό μαλάκα. Περάσανε τα χρόνια. Στη μια είσοδο που λέει αστυνομία μιλάγανε τα πιστόλια. Εγώ και μια κόντρα μακάκο πάνω σε ράγες. Ήταν δύο εντούρο που τότε παίξανε τις άδειες. Καλά ματιανά μηχανάκια γαμάνε φάρες. Και μην κολλάς με αυτά που λένε οι παραμυθάδες. Παίζουνε πάντα τα λεφτά. Σ' αυτό το τομέα σε κυνηγάνε μπατσικά. Ίσως θέσεις σου δεν είναι για μουνιά. Είναι για να σαπλώνεις αλήθεια για χιλιόμετρα. Όποτε πασέλεις ράψη. Το μηχανάκι στα 250 έχει κάτι μέτρα έχει σπάσει. Παράνε κόβεις την Τετάρτη. Δώσ' το, αυτό για σένα. Που έχεις μένει το 80 δηλωμένο 50 και σου και η λάθη. Αυτό για σένα. Που έχεις Honda GLX 90 και γυρνάς όλο το βράδυ. Αυτό για σένα που θέλεις μια σαμουράι. Και αν έχεις και τα βράκια τότε το όνειρο γαμάει. Αν δεν κατέχεις το μάμαλο τότε γέστα. Και τράβα να κάνεις που δεν τσάκα με τη Βέσπα. Κοίτα, τι πέρασε μια μηχανή. Με νικηλωμένη ζάτα που στο κέντρο είχε χει. Η πινακίδα ήταν κάνα ματιανή. Και έγραφα από κάτω τα χίλια για ζωή. Ναι, σεβασμός στα παιδιά που σκότωσαν. Σ' αυτούς που βιάστηκαν και το θανάτο βρήκαν. Σ' αυτούς που έκλεισαν το σπίτι τους. Σ' αυτούς που έτρεψαν και χάθηκαν τον γράφο στη μνήμη τους.